Από τέτοιο. Καλοσύνη σου που λίγα λόγια φιλικά μου λες λίμμενα. Καλοσύνη σου που κλέβεις ώρες απ' τον Καλησπέρα, καλησπέρα. Ευχαριστώ για το δωράκι. Έλα, παιδί μου. Και συνεχίζουμε φυσικά, αφιερωμένο Θανάση αυτό το κομμάτι και αφιέρωσε το εσύ που γουστάρεις, άκου. Για σένα και για ό,τι έχεις κάνει για μένα. Σε ευχαριστώ αγάπη, τέλεια, ακούγεται και η μουσική και εγώ. Έλα, Ριγολφέρη. Δεν είναι ο γάμος που σου Καλησπέρα, Ιωάννα, καλησπέρα. Μαρία. Μάρκο, Ιωάννα, καλησπέρα. φέρνει τη χαρά. Όταν δεν βρεις μια καρδιά να σου ταιριάζει, Έτσι ακριβώς. όλα τα